Υπάρχουν στιγμές που αισθάνεσαι εντελώς αβοήθητος. Άνθρωποι που σου χαμογελούν, σε πληγώνουν στα κρυφά. Σου λένε λόγια βαριά, σε μειώνουν, σε παραμερίζουν. Και εσύ, σιωπηλός, προσεύχεσαι, αλλά δεν βλέπεις καμία αλλαγή. Κλαις, αλλά κανείς δεν ακούει. Κι όμως, ο Θεός βλέπει. Όχι με μάτια ανθρώπινα, αλλά με όραση αιώνια. Δεν κοιτά απλώς τι κάνουν οι άλλοι. Βλέπει και πώς κρατάς την καρδιά σου καθαρή μέσα στον πόνο. Ο Θεός δεν επεμβαίνει πάντα αμέσως. Η καθυστέρησή Του δεν είναι αδιαφορία, είναι πρόνοια. Επιτρέπει κάποιους να σε δοκιμάσουν, όχι για να σε καταστρέψουν, αλλά για να σε ανυψώσει πνευματικά. Κάθε πληγή που δεν απαντάς με εκδίκηση είναι σαν θυμίαμα που ανεβαίνει στον ουρανό. Είναι μαρτυρία της ψυχής σου και αυτή η σιωπή σου μιλά δυνατότερα από 1000 κραυγές. Ο Θεός παρακολουθεί τη στάση σου. Σε βλέπει όταν καταπνίγεις την επιθυμία να ανταποδώσεις το κακό. Σε βλέπει όταν συγχωρείς, όχι γιατί το αξίζουν, αλλά γιατί επιλέγεις την ειρήνη Του. Ο ουρανός δεν είναι αδιάφορος, είναι σε εγρήγορση. Και εκείνοι που σε πλήγωσαν θα δουν κάποτε πόσο δυνατό είναι να έχεις τον Θεό υπερασπιστή σου. Γιατί ο Θεός δεν αγνοεί το δάκρυ του αθώου. Αν νιώθεις μόνο σήμερα, αν αναρωτιέσαι αν κάποιος βλέπει τι περνάς, κράτησε αυτή την αλήθεια. Ο Θεός βλέπει και ενεργεί στο χρόνο Του. Η σιωπή Του είναι φρουρός και η καθυστέρηση Του είναι δικαιοσύνη σε προετοιμασία. Μη σταματήσεις να είσαι αυτός που είσαι. Μη σκληρύνεις την καρδιά σου. Απλά πες μέσα σου, εσύ βλέπεις Κύριε, σου το παραδίδω, και τότε ο ουρανός θα κινηθεί. Δεν χρειάζεται πάντα να απαντήσεις. Δεν είναι κάθε προσβολή μια πρόσκληση για σύγκρουση. Και δεν είναι κάθε σιωπή αδυναμία. Κάποιες φορές η πιο δυνατή σου αντίδραση είναι να εμπιστευτείς τον Θεό. Υπάρχουν στιγμές που ο άνθρωπος που σε πλήγωσε νομίζει ότι κέρδισε επειδή δεν αντέδρασες. Αλλά αυτό που δεν βλέπει είναι ότι εκείνη τη στιγμή ο ουρανός καταγράφει. Γιατί η δικαιοσύνη του Θεού δεν λειτουργεί με φωνές, αλλά με αλήθεια που δεν ξεχνιέται. Ο Θεός εργάζεται σιωπηλά, όπως η ρίζα κάτω από το χώμα, έτοιμη να φέρει καρπό την ώρα που εκείνος ορίζει. Και ενώ εκείνοι που σε πλήγωσαν συνεχίζουν τη ζωή τους, εκείνος υφαίνει με ακρίβεια την απάντησή Του. Ο Θεός δεν αγνοεί τα κρυφά μαχαιρώματα που δέχτηκες, τα βλέπει όλα. Τα ψεύτικα χαμόγελα, τις υπονοούμενες προσβολές, τους φίλους που σε πρόδωσαν όταν τους χρειαζόσουν πιο πολύ. Αλλά εκείνος που γνωρίζει τις καρδιές δεν σε αφήνει έρμεο στη θλίψη. Φυλάει τη φωνή σου, φυλάει τη ζωή σου. Η αντίδραση του Θεού δεν είναι πάντα θεαματική.